Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Βλάσης ή αλλιώς VL, το καλλιτεχνικό μου ψευδόνυμο που βγαίνει από το όνομά μου. Είμαι μουσικός, ασχολούμαι με το τραγούδι, είτε με covers είτε με δική μου μουσική. Είμαι επίσης υπεύθυνος στο κομμάτι της K-pop και της κορεάτικης κουλτούρας στο ιντερνετικό ραδιόφωνο Greek Otaku Radio, με βίντεο, ραδιοφωνικές εκπομπές και άρθρα. Είμαι καθηγητής γερμανικών και αγγλικών, δουλεύω στα τουριστικά, μου αρέσουν πολύ οι ξένες γλώσσες, εξού και κορεάτικη. Έχω συμμετάσχει σε διάφορες δραστηριότητες του Κορεάτικου Συλλόγου Αθηνών, της Κορεάτικης Εκκλησίας, αλλά και του Κορεάτικου Σχολείου που υπήρξα και μαθητής. Και φυσικά μ' αρέσει πάρα πολύ η μουσική, όπως είπα. Μ' αρέσει επίσης και η ιαπωνική κουλτούρα με τα άνιμε, τα μάγκα, το cosplay, τη μουσική της, ο πολιτισμός της επίσης. Και είμαι επίσης μεγάλος φαν του φανταστικού, της λογοτεχνίας, ταινιών, σειρών κτλ. Όντας μεγάλος φαν της pop μουσικής, των 90s ιδιαίτερα, καθώς εκεί ήταν τα εφηβικά μου χρόνια, βλέποντας καλλιτέχνες pop με boy bands, με girl bands, μου άρεσαν πάρα πολύ. Κάποια στιγμή πέρασε η εποχή αυτής της μουσικής και κάποια χρόνια αργότερα, κάποια στιγμή στα ιαπωνικά events που πήγαινα, έπαιξαν τα πρώτα K-pop video clips, Shiny Ring Ding Dong, Super Junior Sorry Sorry, 21, Big Bang και έπαθα έτσι μια πλάκα. Αυτό ήταν περίπου κατά το 2009 με 10. Μου έκανε μια εντύπωση, αλλά ουσιαστικά μπήκα πάρα πολύ βαθιά στον χώρο της K-pop τα τέλη του 2011, συνειδητά δηλαδή σαν K-pop fan. Και κάπου εκεί είχε γίνει και μια εκδήλωση στο Μέγαρο Μουσικής για τα χρόνια φιλίας Ελλάδας και Κορέας, με διάφορες έτσι πολιτιστικές εκδηλώσεις και ήταν καταπληκτικό. Οπότε εκείνη τη μέρα κιόλας είχα γνωρίσει και κάποια παιδιά από την K-pop, μου είπαν να έρθω να γραφτώ και στο κορεάτικο σχολείο για να μάθω την κορεάτικη γλώσσα. Οπότε εκεί ξεκίνησαν όλα. Θα έλεγα ότι πρώτα απ' όλα η κορεάτικη μουσική, η K-pop και η hip-hop αναβίωσε το ενδιαφέρον μου για τη μουσική και σαν ακροατής, μου έδωσε νέα στοιχεία να ενθουσιάζομαι. Καταπληκτικά performances, πολύ ωραία tunes, πήρε χρυσές εποχές της μουσικής και τις έβαλε μέσα στο γενικότερο genre που λέμε της K-pop και της K-hip-hop επίσης. Σαν κουλτούρα μπόρεσα να γνωρίσω εδώ ανθρώπους Κορεάτες που ήταν πάρα πολύ φιλόξενοι, να γνωρίσω καλύτερα την νοοτροπία τους, τον πολιτισμό, πάρα πολύ ωραίο που χαίρομαι πολύ σαν άνθρωπος να το κάνω αυτό. Γνώρισα επίσης πάρα πολύ κόσμο από την κοινότητα, κάναμε έτσι στέκια να μπορούμε να ράζουμε μαζί, να μοιραζόμαστε τα ενδιαφέροντά μας με τις εκδηλώσεις και έγιναν διάφορα συναρπαστικά πράγματα, οπότε από εκεί μέχρι και τον τρόπο που ντυνόμαστε, τον τρόπο που σκεφτόμαστε και σαν τραγουδιστής, καλλιτέχνης, τον τρόπο που θέλω να κάνω και εγώ ίσως κάποια πράγματα. Πολύ δύσκολο να διαλέξω να πω κάποιους, γιατί ακούω από την δεύτερη γενιά μέχρι τη σήμερα K-pop, έχω ακούσει πάρα πολύ και hip-hop, οπότε είναι λίγο αδικία να αφήσω έξω αρκετούς. Θα κάνω μερικά honorary mentions από την άποψη, έτσι, την προσέγγιση ως μουσικός, ποιοι μου έχουν εμπνεύσει περισσότερο σαν μουσικός και σαν τραγουδιστής. Θα αναφέρω τους BTS, το Bias Group και τα solo τους, τους Big Bang, της Mamamoo και τα solo τους εννοείται, ολονών. Μ' αρέσει ο Rain, ο J.Y. Park στο μουσικοσυνθετικό κομμάτι. Ο J. Park, από συνθέτες ο Gray, πάρα πολύ. Ο Code Kunst. Διάφοροι ράπες όπως ο Simon D, ο Zico. Τραγουδιστές R&B όπως ο Crush και ο Dean, ο K. Will. Και φυσικά πάρα πολλά group, ας πούμε honorary mention από τους BAP, τους υπεραγαπώ ακόμα, που έτσι έδωσαν ένα άλλο στίγμα στην K-pop όταν είχαν μπει. Αναφέρω κυρίως male καλλιτέχνες γιατί με αυτούς ταυτίζομαι λίγο πιο μουσικά στο θέμα του τραγουδιού.
και συνέχεια διευρύνονται οι ορίζοντες. Από τότε μέχρι σήμερα ακούω πάρα πολύ μουσική, μου αρέσουν πάρα πολύ. Γενικότερα από μικρό παιδί είχα έφεση με τη μουσική και με το τραγούδι. Γενικά μου άρεσε να διασκεδάζω πολύ, μου βγάζε να θέλω να χορέψω, να θέλω να τραγουδήσω, οπότε από μικρός το είχα αυτό. Νομίζω ότι όταν ανακάλυψα την pop των 80s και των 90s, όταν είδα ας πούμε το Michael Jackson να κάνει αυτά τα θαύματα που έκανε, τη Madonna και πολλούς άλλους έτσι extravagant καλλιτέχνες, όπως και τα boy bands, παράδειγμα New Kids on the Block, 17, Backstreet Boys, 5, τότε των 90s, ήθελα και εγώ μικρός να κάνω το δικό μου boy band, οπότε μπήκαμε σε αυτό. Εν τέλει το 2004 κάναμε μία μπάντα με κάτι φίλους, οπότε κάναμε και δική μας μουσική, παίξαμε πολλά lives και έτσι ξεκίνησε αυτό το μεγάλο μουσικό ταξίδι. Αξέχαστες στιγμές που έχω ζήσει, θα το χωρίσω σε 3 μέρη αυτό. Πρώτα σαν content creator θα πω ότι ως ραδιοφωνικός παραγωγός και μέλος του ιντερνετικού σταθμού Greek Otaku Radio καταφέραμε και πήραμε συνέντευξη από τους Alphabet, οπότε είναι έτσι πραγματοποίηση ενός ονείρου που είχα live, να μπορέσω να δω αυτό το group και να μιλήσω μαζί τους. Σαν δημιουργία βιντεοκλίπ, ένα δικό μου κομμάτι jazz, το οποίο ήταν χριστουγεννιάτικο σατυρικό και λέγεται Κουραμπιές. Αυτό μου άρεσε από την αρχή ως το τέλος του, δηλαδή από το πώς συνθέσαμε το τραγούδι, το ηχογραφήσαμε, το βιντεοσκοπήσαμε, το editing, το post-production, το ευχαριστήθηκα όλο και είχε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, το οποίο άρεσε και σε πάρα πολύ κόσμο και αυτό μου έδωσε το κουράγιο έτσι να συνεχίζω αυτό που κάνω. Και επίσης το 2019 στα πλαίσια του προγράμματος Korea Supporter της κορεάτικης πρεσβείας εδώ στην Ελλάδα έγραψα κάποια άρθρα και είχαμε έτσι μια πολύ φιλόξενη εμπειρία από τον πρέσβη που τέλεσε τότε θητεία, τον Im Soo-sok. Έπειτα ως ακροατής να πω ότι οι καλύτερες μου και αξέχαστες στιγμές είναι οι συναυλίες που έχω πάει, γενικότερα από διεθνείς καλλιτέχνες, ειδικότερα Big Bang το 2012, BAP το 2016, 17 και 19 BTS και Sonmi, φανταστικές αξέχαστες εμπειρίες. Και έπειτα ως τραγουδιστής από τα live που έχω κάνει, σίγουρα παλαιότερα με την μπάντα που είχαμε κάνει live μπροστά σε 1500 άτομα στον Gagarin το 2005 στα πλαίσια μιας σχολικής εκδήλωσης. Έπειτα κάποια τρίμερα live στο Μοναστηράκι το 2012, τότε είχαμε παίξει και το Gangnam Style σε rock version και είχε γίνει χαμός από τους τουρίστες. Και τα performances στο K-Pop World Festival το 2013 που είχε έρθει και το KBS τότε και ήταν έτσι μια παραμυθένια φάση που είχα βγει και νικητής. Και άλλες 2 performances που είναι αγαπημένες μου το 2017 που είχαμε κάνει Big Bang με τη φίλη μου τη Μαρίνα και άλλα 3 κορίτσια, έτσι πιο γκρουπάκι μουσικοχορευτικό, και το 2018 που είχαμε κάνει rock version των BTS στο DNA. Φοβερή προσέγγιση έτσι να ροκάρουμε και ήταν λες και έκανα συναυλία και όλη η συμμετοχή του κόσμου και να ακούς έτσι αρχές και με το όνομά σου. Εντάξει, είναι ανατριχιαστική εμπειρία, είναι φοβερά πράγματα όπως και να το κάνουμε. Γενικά στα παιδιά που είναι έτσι στην κοινότητά μας, αυτό που έχω να πω είναι να κάνετε αυτό που γουστάρετε, πραγματικά να το ζείτε, να το διασκεδάζετε. Είναι ιδιαίτερη η σχέση που έχουμε εμείς σε αυτή την κοινότητα, το πώς καταλαβαίνουμε ο ένας τον άλλον, το πώς αναγνωρίζουμε ο ένας τον άλλον, ο τρόπος που διασκεδάζουμε. Να περνάτε καλά είναι το πιο βασικό απ' όλα και όταν είστε δημιουργικοί και θέλετε να εκφραστείτε, να το κάνετε χωρίς αναστολές, παιδιά. Η ζωή είναι μικρή. Κάντε ό,τι θέλετε και απλά εγώ θα ήθελα να είμαστε όλοι αγαπημένοι, δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε με fan wars και τέτοια ανόητα πράγματα.
έχω πάει σε 3 συναυλίες των BTS. Η μία ήταν στο Βερολίνο, στο Mercedes-Benz Arena, και οι άλλες 2 ήταν στο Wembley και στο Stade de France. Μπορώ να πω ότι ιδιαίτερα οι 2 τελευταίες ήταν μοναδικές. Νομίζω ήταν οι καλύτερες συναυλίες της ζωής μου. Εντάξει, είμαι Army, οπότε καταλαβαίνετε ότι η συγκίνηση και το πόσο δυνατή ήταν η ατμόσφαιρα ήταν κάτι μοναδικό. Το show ήταν κάτι φαντασμαγορικό, μοναδική εμπειρία να βλέπεις ένα στάδιο κατάμεστο με τα light sticks, να κάνουν διάφορα σχήματα, με όλους να τραγουδάνε, να λένε τα fan chants. Οι ίδιοι BTS καταπληκτικοί, φοβερή απόδοση και στο τραγούδι και στο χορό τους. Πολύ ωραίο connection με τους Army. Πραγματικά δεν έχω λόγια. Δηλαδή, όποιος μπορέσει κάποια στιγμή να το ζήσει αυτό, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Γενικότερα θέλω να κάνω τη δική μου μουσική. Έχω σκεφτεί κάποια projects που είναι σατιρικά, όπως είχα βγάλει ένα βίντεο κλιπ παλαιότερα. Θέλω να κάνω κάποια σατιρικά βιντεάκια. Θέλω να κάνω και σοβαρή μουσική με περιεχόμενο έτσι λίγο πιο pop R&B. Άλλα μουσικά projects που έχω με φίλους μουσικούς που είναι λίγο πιο jazz και λίγο πιο rock. Ελπίζουμε τα πράγματα να φτιάξουν γενικότερα και να μπορούμε να κάνουμε gigs για να παίξω ξανά live. Είναι έτσι πολύ μεγάλη προσδοκία. Στο θέμα του content θα ανεβάσω διάφορα υλικά από covers που θέλω να κάνω, από funny stuff, από αστεία δικά μου μέχρι και αστεία βιντεάκια. Οπότε ελπίζω όλα να πάνε καλά και να τα καταφέρουμε. Γενικά θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Αγνή που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία, αυτό το spotlight, να μπορέσετε και εσείς να με γνωρίσετε λίγο καλύτερα για το τι κάνω. Εύχομαι καλή επιτυχία στο κανάλι της Αγνής. Μπορείτε να πάτε να εγγραφείτε, Αγνή The Bulletproof Girl, να δείτε όλο το υπέροχο πλούσιο περιεχόμενο που έχει σε reaction videos, interviews και άλλα. Εμένα, όποιος θέλει μπορεί να με ακολουθήσει σε TikTok, Instagram, Facebook, YouTube και Twitter. Θα τα βρείτε όλα αυτά στην περιγραφή. Περιμένω τα σχόλιά σας, τι θέλετε να δείτε από μένα, αν θέλετε να κάνω κάποιο cover, να σχολιάσουμε, να κάνουμε interact μαζί. Είναι μεγάλη μου χαρά. Λοιπόν, είμαι ο Βλάσης ή αλλιώς VL και σας εύχομαι καλή συνέχεια, να είστε καλά.